Εδώ η μανέτα, έχω βάλει το ελαττήριο γιατί δεν έβλεπα και δεν μπορώ να σας δείξω με την κάμερα. Εδώ τα παξιμάκια και οι βίδες. Και τώρα θα βάλουμε τη μανέτα. Γιατί βάζει ανάποδα, μπερδεύτηκα. Εδώ. Εδώ η βίδα που μπαίνει από πάνω. Μπήκε. Και το παξιμάδι από κάτω. Τώρα θα βιδώσουμε από εδώ κάτω. Βιδώσαμε. Λοιπόν, είναι έτοιμη η μανέτα μας και αύριο για part 3 το μεσημεράκι θα βάλουμε τη σιδεριά εδώ πέρα μπροστά. Εδώ.